Μέσα έχει νερό, θα φτιάξουμε ένα μαγικό φίλτρο. Σαλιασμός. Έλα, λοιπόν. Δεν έχουμε την πέτρα. Έτσι βάλει την πέτρα. Φτιάξει την άρχη την πέτρα. Μαλάκα. Όρεξη την άρχη. Ρίχνουμε πρώτα μια δηλητηριώδες πέτρα. Θα πέτω στο νερό προς Μετά ρίχνουμε αυτό το πράγμα. Δεν θέλουμε γύρω. Ανακατάμε. Μετά ρίχνουμε το μαγικό κουδουνάκι. Να βάλει λίγο ήχο. Μετά ρίχνουμε το μαγικό φύλλο για να παλιεύει. Δεν θα χρησιμοποιώ το γύρο, θα γύρω αυτό το πράγμα. Να φρασκοποιηθώ. Άρχισε το διάλογο, μέσα. Κάμε αυτό που έχει. Τώρα να κατέβει. Και το τελευταίο μας υλικό που οφείλει δίκο. Να το ρίχνεις λιγάκι. Όχι. Αυτή την κατευθυντέτα για να πάρει άρωμα. Την οποία Τώρα ανακατεύουμε. Να βάλουμε για το βασίλειο. Κάντε λίγο zoom μέσα. Ντομ. Πετραγιασμός. Πάμε μια ρελίση. Κάτσε, να βάλουμε και τον μαγιανό μας. Ο σαπούνι. Για να στηρίλω να δοκιμάσεις. Και οι μαγειρικές μας τελειώσανε. Ευχαριστούμε. Πάρε το τελάκι. Κοστασνάκι. Άρα, δεν συμφώνησε. Όχι, το ματάκι. Μου πέρα πουλάκι. Ξέρεις, δεν έβαλε. Είναι πακιστανό. Και τελειώνει το βίντεο μαγειρική με τη ρίζα την κομμένη.